δηλαδή να δείχνω στον άλλον πώς θα γίνει όλη η και τα στάδια εννοείς, έτσι. Κυρίως τα στάδια. Βέβαια, τον έχω τρελάνει γιατί του βάζω 30 φωτογραφίες σε μια συνταγή. Απίστευτο. Και εσύ μετά πρέπει όλο αυτό να το κάνεις. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Εγώ είμαι με τα κουμπάκια, τα καλωδιάκια. Εγώ είμαι στο τεχνικό μέρος. Να σου πω, εσύ πώς έχεις αυτή την ιδέα τώρα να κάνεις, ας πούμε, όλη αυτή την ιστορία με τον Greek Master? Δεν είμαι ούτε καν κατασκευαστής σελίδων μουσικόσιμων, για να καταλάβετε. Αλλά ερασιτεχνικά φτιάχνω κάποια sites. Τι έκανες εσύ, Μαρία, εσύ δουλεύεις? Έριξε την ντομάτα. Έβαλε ντομάτα, φρέσκια ντοματούλα, και θα ρίξω και το κρασί και θα τα αφήσουμε μετά για 10 λεπτά να βγάλει τα υγρά του και να μαλακώσουμε τα χορταρικά. Εσείς στο σπίτι, μετά το κρασί, θα τα αφήσετε για 10 λεπτά, έτσι ώστε να βράσουν τα λαχανικά ωραία και να εξατμιστεί και το αλκοόλ. Εμείς εδώ θα προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο της συνταγής, που είναι, γιατί ούτε σε άλλως το έχουμε έτοιμο να σας το δείξουμε. Απλά θέλουμε να δείτε όλα τα στάδια της συνταγής. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ γρήγορο και δεν είναι υποχρεωτικό να βράσουν τελείως τα λαχανικά. Οι γαρίδες θέλουν πάρα πολύ λίγο. Ίσα-ίσα θα πρέπει να μην βράσουν. Να κρατάνε, να είναι τραγανά. Αν κρατάνε, είναι πολύ πιο νόστιμα. Και μυρίζουν πιο ωραία και το τραγανό είναι πιο. Τουλάχιστον για εμάς. Ναι, όχι. Όλα τα χορταράκια. Και όχι μόνο τα σπανάκια, αλλά το σπανάκι τρώγεται ομό. Σε σαλάτες και σε όλα. Αλλά και τα αρωματικά, οι καυκαλίθρες και όλα αυτά που είπες, οι παπαρούνες και τα χορταράκια. Ακόμη και το ραδίκι δεν θα πρέπει, τα ραδίκια δεν θα πρέπει να τα βράζουν τόσο πολύ. Ναι. Πρέπει να στέκεται, να είναι ζωντανό το λαχανικό. Δεν είναι βράσιμο, βασανισμός είναι. Αλλά... Εγώ είμαι για το σπανάκι ομό, είναι καλύτερο από όλα εδώ μεταξύ. Είναι πολύ ωραία στις σαλάτες, είναι πάρα πολύ. Αυτό πήγα να πω τώρα, ότι θα μπορούσε να γίνει και πολύ ωραία σαλάτα αυτή. Αν δεν το βράσεις καθόλου το σπανάκι και τα κόψεις όλα τα χορταρικά. Και κάνεις τη διαδικασία μόνο με τις γαρίδες. Δηλαδή να βάλεις την ντομάτα. Ήρθε η ώρα να βάλουμε τις γαρίδες, νομίζω. Δεν θα τις βάλω όμως όλες γιατί είναι πάρα πολλές για αυτό το σπανάκι. Κανένα διαγωνισμό έχετε κάνει μεταξύ σας? Με τα κεφάλια, έτσι, όλα, Μαγειρικό. Ναι, μεταξύ σας όμως. Μαγειρικό, κάνουμε διάφορους άλλους διαγωνισμούς. Μαγειρικό, όχι, δεν είναι. Μαγειρικό, όχι. Δεν είμαστε και τόσο πολλοί, δηλαδή, να προβάλλουμε. Ναι. Τόσο πολύ. Πιο πολύ είμαστε της παρέας και δραστηριότητες παρέας. Δεν είναι δηλαδή οι συνταγές ή η δημοσίευση μιας μαγειρικής συνταγής αυτός ο σκοπός. Πάντως όλα τα ωραία πράγματα. Ο σκοπός είναι να μοιραστείτε μια ωραία συνταγή που θα βοηθήσει και άλλους να περάσουν καλά όταν τη φτιάξουν. Να την περάσουμε δηλαδή από διαγωνισμό και από τέτοια πράγματα. Δηλαδή δεν βάζουμε συνταγή που απλά την ακούσαμε και απλά την βρήκαμε και απλά την καταχωρήσαμε. Δεν είναι μια συνταγή τυχαία. Τις μαγειρεύουμε, θα τις φωτογραφίσουμε και πολλές φορές τις έχουμε πετάξει κιόλα βέβαια. Από δεν σας είναι, άμα δεν ήταν καλές. Δεν τη βάζω, εγώ τουλάχιστον και πάρα πολλά μέλη δεν τις βάζουν καν. Όταν δεν είναι καλή. Δηλαδή δεν τη βάζουμε απλά και μόνο για να αυξήσουμε τις συνταγές του site και μετά να πάει ο άλλος να τη φτιάξει. Και το νερό ακόμα το μετράμε. Δηλαδή όταν λέμε ένα ποτήρι νερό, το εννοούμε. Ένα ποτήρι νερό. Μπράβο, τέλεια. Και ίσως αυτό έχει ανεβάσει. Όλα τα ωραία πράγματα γίνονται από μια παρέα. Έτσι ξεκινάνε τα ωραία πράγματα. Έχουμε το έτοιμο στο φούρνο. Λαράκι μου. Έχουμε μια παρέα που λέγαμε. Λαράκι μου. Έχουμε το έτοιμο στο φούρνο. Αυτό είναι σχεδόν έτοιμο. Δηλαδή όπως ήταν οι γαρίδες και βρασμένες, γιατί εγώ τις χρησιμοποιώ και τις βάζω ομές. Οπότε θέλει και ένα δεκάλεπτο περίπου για να. Ίσα-ίσα, ας πούμε, για να μαλακώσει η γαρίδα. Είναι αλάτι και πιπέρι. Βάλε πιπέρι και αλάτι. Ωραία, εμείς θα βγάλουμε το έτοιμο τους ή άλλους, να σερβίρουμε. Να, είναι στο φούρνο. Νομίζετε. Είναι αλάτι με χιλικά αυτό. Νομίζετε. Ωραίο αλάτι. Ποια κατηγορία συνταγών έχει τη μεγαλύτερη επιτυχία στο site? Γλυκά συνήθως. Γλυκά. Τα οποία είναι και πιο δύσκολα. Γλυκά πίτες. Και οι πίτες έχουν αρκετά, ναι. Βέβαια τα γλυκά για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εγώ κάνω τα λιγότερα γλυκά. Τα γλυκά αυτά που έχουν να κάνουν με τούρτες ή αυτά που έχουν να κάνουν με κέικ? Θεωρώ το γλυκό ότι είναι χημεία. Δηλαδή πρέπει να είσαι τόσο ακριβής στο μέτρημα και στις θερμοκρασίες. Ο κόσμος τι ζητάει πιο πολύ να δει από συνταγές? Όλα. Όλες. Και του κουταλιού είναι πάρα πολύ ανεβασμένες. Όλες τις κατηγορίες. Τώρα κάνει γκάλωπ για την εκπομπή. Αν καταλάβατε δηλαδή. Γι' αυτό σας ρωτάει. Δηλαδή την έχει τρελαθεί. Εγώ στην αρχή δεν το κατάλαβα. Λέω γιατί ρωτάει τόσο μανιωδώς. Αλλά τώρα κατάλαβα ότι ρωτάει για την εκπομπή. Σου λέει κάτι, το κοινό του Greek Master στη διάθεσή για κάποιο άλλο. Λοιπόν, η ερώτηση θα είναι. Ποιες συνταγές θέλετε να μαγειρεύουν οι νηστικοί πράκτορες? Πολύ ωραία. Θέλετε να πέσει αυτή η ερώτηση και θα μου λέτε ότι Ντίνα Θανάσης ήταν η απάντησή σας. Ναι. Τα μέλη μας, ξέρω κι εγώ, οι φίλοι μας επέλεξαν 30% τάδε, 25% τάδε. Ποιος θα μαγειρέψει? Α, και αυτό κι αυτό. Θέλω. Γιατί όχι? Θα ξεχάσω εγώ τον κορμό στη γιορτή μου? Όχι, αυτό είναι δεδομένο.
Δεν το συζητάμε. Δεν μπορούσα να το κάνω ποτέ. Αλλά σε Δηλαδή, τι θέλουν είναι ωραία ιδέα. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ακριβή. Ναι, το γλυκό θέλει Στέλιο Παρλιάρο, ξέρεις. Να είναι όλα μετρημένα. Το οποίο απολαμβάνεις βέβαια αφού το έχει φτιάξει ο ίδιος. Γιατί έχω πάει και στη σεμινάρια, τα βλέπεις και λες, ρε παιδί μου, τι εύκολα μου τα φτιάχνει. Αυτή είναι η μαγεία όμως. Είναι άλλη. Είναι επιστήμη. Λοιπόν, ένα πιατάκι. Πίσω, φέρουμε ένα πιατάκι να σερβίρω. Ναι, ναι. Τι μου φέρεις έτσι, μπορείς να μου πεις. Βλέπεις καινούργιο κόσμο και τρελαίνεσαι, ρε παιδί μου, συνέχεια. Γιατί το κάνεις αυτό. Είναι φίλοι μας τα παιδιά. Μην ανησυχείς, είναι φίλοι μας τα παιδιά. Τέλειωσε η ώρα, λέει, πρέπει να κλείσω. Άστε τη Χριστιανά, θα μας πάρουν τους τίτλους και θα τελειώνουμε. Θα φάμε δηλαδή αφού τελειώσει η ώρα. Θα φάμε. Πρέπει εμείς θα κάτσουμε να φάμε μεταξύ μας ούτως ή άλλως. Εδώ δεν έχεις βάλει μόνο σπανάκι όμως, Μαρία. Έχω βάλει λάπαθα και όχι άνηθο, μάραθο. Αυτά που βρήκα δηλαδή στη Λαϊκή, τα χρησιμοποίησα. Ναι. Τα χορταράκια στη Λαϊκή ή και αυτά που. Βέβαια το χειμώνα σου τα χόρτα που λένε για πίτα. Πολύ περισσότερα. Αυτά είναι πολύ ωραία. Αυτά είναι πολύ ωραία, ναι. Πολύ πιο αρωματικά. Και βάζεις βέβαια, μειώνεις εννοείται το σπανάκι, γιατί στη συνταγή έχουμε δώσει 1 κιλό σπανάκι αναγκαστικά για τώρα. Εντάξει, γιατί εμείς δουλέψαμε με σπανάκι σήμερα. Ναι, αν το βάλεις από όλα τα χόρτα, θα μειώσει το σπανάκι, βάλε μισό κιλό ας πούμε και πρόσθεσε περισσότερα μυρωδικά. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραία. Ελάτε, παιδιά, πυρουνάκια. Τι, εσύ πήρες την καρύδα από εκεί. Δοκίμασε. Όλο τον δρόμο μου έλεγες για το ταΐσιο. Αυτή η θεωρία θα βάλω εγώ την κουτάλα. Μυρίζουν οι καυκαλίθρες. Πολύ ωραίο. Έχεις βάλει ένα αρωματικό. Καυκαλίθρες εγώ τις μαζεύω το χειμώνα και τις βάζω κατά ψύκτη. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο, μπράβο. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Μπράβο σας και στους δύο και ιδιαιτέρως. Ωραία, κάτσε να έρθω εδώ. Θα το φας. Εντάξει, όχι είναι το πλάνο, μην Δηλαδή κουνιάσεις. εγώ δεν θα φάω τίποτα. Μην κουνιάσεις σε Πολύ παρακαλώ. κόπιασα. Ήρθες να μαγειρέψεις ή να φας εδώ, να ξέρω δηλαδή, Μαρία. Το πρωί μαγειρεύω. Λοιπόν, έχουμε γίνει American Bar. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Είναι πολύ ωραία αυτά που κάνετε, πολύ ωραία δουλειά. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και την θεία Ευλαλία με το ωραίο το όνομα από την όμορφη Σκόπελο για την πολύ ωραία πραγματικά συνταγή της. Παιδιά, θα είμαστε σε επαφή. Ό,τι χρειάζεται. Περιμένουμε τα αποτελέσματα από τον Γκάλο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ σας. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, τα φιλιά μας και ραντεβού αύριο στις 10 και 4 εδώ στο Star. Μυστικούς πράκτορες.